on Christmas Eve, Santa Claus got an unexpected gift of his own. What in the name of Sam Hill? 30 years later... Let's recite the code of the elves, shall we? The best way to spread Christmas cheer is singing loud for all to hear. Buddy's discovering who he really is. You're not like the rest of us. I was sure when you cracked 6 feet that it would come up. My bad. You're not an elf. Now, he's taking a journey to find the family he's never known in a place where he finally fits in. Boy. And nothing's going to stop him. Sorry, your car's pretty. Will Ferrell is Elf. Hey, Dad! All right, let's get it over with. I walked all day and night to find you. It's me, your son. Susan Wells had me, and she didn't tell you. But now I'm here. It's me, Buddy. Walter's my father. Well, your dad's busy right now. Okay, I'll come back later. Γεια σας. Ήρθατε σήμερα να ακούσετε την ιστορία του Μπάρι. Καθίστε να σας την πω. Πριν 16 χρόνια, ένα μικρό παιδί βρέθηκε στην πόρτα μας, εδώ στο Βόρειο Πόλο. Τον πήρε πολύ καιρό να θυμηθήσει τους τρόπους μας. Προσπάθησε, όμως δεν μπορέσε. Μία μέρα ο Άγιος Βασίλης του μίλησε και του είπε πως ο πατέρας του ήταν στο βιβλίο των κακών παιδιών και του έδωσε τη φωτογραφία του. Ο Μπάρι αποφάσισε να φύγει και το ταξιδέψει στην Ελλάδα να βρει τον πατέρα του. Πού πας με τέτοιος καιρό? Πάω να βρω τον παπά μου. Ξέρετε τον παπά μου? Αυτός είναι ο παπάς σου? Ναι. Γιατί είσαι ντυμένος σαν νάνος του Άγιου Βασίλη? Είμαι νάνος, Buddy. Είναι νάνος. Ξέρετε τον παπά μου? Ναι, έχει την τερμένα ζόρμπα. Ευχαριστώ. Πώς πάει το σχολείο του παιδιού? Εγώ θέλω ένα καφέ, παρακαλώ. Εγώ θέλω ένα ginger ale, παρακαλώ.
θέλετε? Μπορώ να έχω ένα ποτήρι νερά. Ναι. Μπορώ να έχω ένα μέτρο, παρακαλώ. Μπορώ να έχω μια τζιτζερέλα, παρακαλώ. Και εγώ θέλω ένα ποτήρι νερά, σε παρακαλώ. Παπά! Ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο Buddy, το παιδί σου. Φύγε από εδώ. Έχω φωτογραφία, εσύ και τη μαμά. Χρήστο, πέτα τον. Έλα, πάμε τώρα. Πού να καθείς? Είναι πολύ. Συγγνώμη για το φασερίο. Είσαι ο παπάς σου. Τι είπα? Μοιάζατε. Έλα, στο ιατρό, DNA test. Πήγε. Κύριο Παπαχριστοδηλόπουλος. Κύριε Buddy. Α, το βρήκα. Είναι match. Τι! Παπά! Είναι ο παιδής. Νο! Παπά! Όχι. Καλημέρα, παιδιά. Hi. Σήμερα έχουμε καινούριο μαθητή. Πώς σε λένε? Με λένε Buddy. Σήκω πάνω, σε παρακαλώ. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω. Με λένε Buddy. Τι όνομα είναι αυτό, Buddy? Τι είναι το ελληνικό σου όνομα? Με λένε Buddy. Εντάξει, παιδιά, έτοιμοι. Θα χορέψουμε ζόρμπα λίγο, έτσι. Οκ, μια πρόβα και τελειώσαμε. Εντάξει, μια φορά. Πάμε. 6, 7, 8. Μπράβο, ωραίο. Ωραίο, πάμε. Σιγά σιγά. Έτοιμοι, πάμε. Δεν πάρει.
Buddy, τι κάνεις τώρα? Θέλω να κάνω Greek dance. Καλά, πλάκα μου κάνεις. Αλήθεια. Okay, let's try it again. Εντάξει, έλα, πάμε. Ξανά. Let's go. Come on. Πλάκα μου κάνεις. Άιτε. Έτοιμοι, ξανά. Okay, από την αρχή. 5, 6, 7, 8. Bravo. There you go. Jimmy, bravo, παιδιά. Έλα. Ready, έτοιμοι, πάμε. Τι μου κάνεις, με κοροϊδεύεις τώρα, Μπάρι? Άιντε, δεν μπορώ άλλο. Θέλω να κάνω Greek dance. Ναι, θέλεις να κάνεις Greek dance. Αυτό δεν είναι Greek dancing, σήκω και φύγε, δεν μπορώ άλλο, Δεν μπορώ, αλήθεια, φύγε. Φύγε, δεν μπορώ σου λέω. Φύγε. Φύγε σου λέω. Κάτσε κάτω, Buddy. Θέλεις να φας? Πεινάω. Θέλεις μακαρόνια? Ναι. Ο σιρόπι. Σιρόπι, έχω κιμά. Όχι, θέλω σιρόπι. Σιρόπι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Μην στενοχωριέστε, όλα θα πάνε καλά. Θυμάσαι μία χρόνια πάρα λίγο μην μας γιορτάζουμε το Χριστούγεννα. Ναι. Θα βρεις τον τόπο να φέρεις τον νόμιμα την Χριστούγεννα σε όλους. Το ξέρω. Τι έχεις, παιδί μου? Όλος δεν έχεις, δεν γιορτάζεις τα Χριστούγεννα. Συγγνώμη, Buddy. Πέθανε η μαμά σου και σταμάτησα να γιορτάζω. Πρέπει να γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα, είναι αγάπη. Έχεις δίκιο, παιδί μου. Έλα, όλοι! Είναι Χριστούγεννα! Χορέψουμε! Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Ο Μπάρι βρήκε τον μπαμπά του. Όλοι έζησαν καλά και εμείς καλύτερα.
Χρόνια πολλά. Go, guys, go. Action. Πού πας με τέτοιο καιρό? Πάω να βρω τον παπά μου. Hey, let's go. Χρόνια πολλά. Τι κάνεις εκεί? Σιρόπι στα μακαρόνια. Γεια σας. Ήρθατε σήμερα να ακούσετε μια ιστορία. Καθίστε να σας την πω. Μια ιστορία. Μια ιστορία? Θα ακούσετε μια ιστορία. So it's... Ήρθα να ακούσετε μια ιστορία. Yeah. Κυρία, σε την ιστορία. Oh, την ιστορία. Okay. Yeah. But it's not ένα ιστορία. I said an, okay. Την ιστορία, okay. Γεια σας. Σήμερα... No. Okay. Την ιστορία. The teen messed me up now. Can I, so Mia, can I sing Mia? Mia, yeah. Mia, historia? Yeah, let's say that again, hold on. Awesome! Right there. Action. Awesome! Go ahead, make your dance. Ella, Pia, go. It's hilarious! This is amazing! The drama who's shedding a tear. I don't know, and then Καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά.